Εφτά ουρανοί, εφτά και συνεβάλλητες περάσανε κλεφτά. Πατάγανε στις μύτες ποιος έρωτας περνά. Απ' το παραθυρό μου εσύ σου τελικά το άλλο το μισό μου. Εφτά ουρανοί, εφτά και συνεφαλίτες με δίσαν στα νυχτά. Μου κλέψαν τις αίτες, δεν είχα οπλιστεί. Για τέτοια καταιγίδα με βρήκε η χαραυγή. Με λιώμα την ασπίδα θα κάνω πάλι το ίδιο λάθος με το ίδιο πάθος. Καημένη λογική, καημένα δέντρα του κόσμου η σέντρα. Τον έρωτα το βάζει φυλακή. Εφτά ουρανοί, εφτά. Τις τελευταίες μέρες εγώ και η ζωή ήρθαμε πάλι κοντά. Νομίζετε ότι ενάξιζε να δώσω μια δεύτερη ευκαιρία σε αυτήν τη σχέση? Η ζωή είναι πολύ αξιόλογος άνθρωπος. Και τα σήματά της για σένα ήταν πολλά δυνατά και βοήθησες όταν την είσαι ανάγκη. Αλλά δεν φτάνει μόνο τούτον. Εσύ τι νιώθεις για τη ζωή? Πώς τη βλέπεις? Περίμενα να πιώσω την αγκαλιά μου το μωρό και τώρα. Μένα απελπίζεσαι για μου, να σωθούν τζιθκιό και σύντομα να κρατάς το μωρί σου στα χέρια σου. Ναι. Είναι ο Θεός που με τιμωρεί. Είναι ο Θεός. Ο Θεός δεν είναι τιμωρός, χάρη μου. Φυσικά, κάποιοι άνθρωποι παίρνουν τη θέση του Θεού και νομίζουν ότι μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα. Έπιαμε να πει ότι θα έρθει η δουλειά. Ο πανικός, διότι από ό,τι προλάβει να πει, είναι καλά η Σοφία. Δηλαδή? Αν δεν γίνει κάτι άμεσα, Πετράκι μου, και τσέντα χάσουμε. Γιατί πιάνεις το μωρό και να έρθει την αμύτητα με τον άντρα σου? Εν είμαστε ακόμα επίσημα ανδρόγυνο. Ο γάμος αναβλήθηκε. Δεν ακυρώθηκε νόμος. Είναι έτσι? Έτσι είναι. Γεια σας. Τι έγινε, τι σας είπαν οι γιατροί? Καλύτερα να φύγεις. Είναι πρέπει να έρθεις εδώ. Γεια μου, τι λες, σειρέμισε. Ξέρει πολλά καλά τι της λέω. Όχι, δεν ξέρω τι λες. Φανή, εγώ και εσύ φταίμε για τούτα ουλά. Γεια μου, παραλογίζεσαι. Καθόλου δεν παραλογίζομαι. Τούτα ουλά είναι η τιμωρία μας για εκείνα ουλά που έγιναν πριν το γάμο μου με την Ιφηγένεια. Εγώ ήρθα απλά από ενδιαφέρον για να δω τι κάνει η Ιφηγένεια για το μωρό. Εγκρίσιμη κατάστασή του, κόρη μου. Φανή, σηκουφίε τώρα! Είχα αρχίσει κι εγώ να χάνω την πίστη μου. Και νομίζω ότι θα ξαναβλέπα ποτέ. Όμως εσύ σου δίπλα μου. Δεν με αφήσεις να τα βάλω κάτω. Δεν θα σε άφηνα μόνο σου. Και θέλω να ξέρεις ότι θα είμαι για πάντα δίπλα σου, αν το θέλεις και εσύ. Σαν φίλη, δεν εννοώ κάτι άλλο. Μαμά, ξέρω ότι με ακούεις. Κάθε νύχτα προσευχούμε στο Θεό να σε κάνει καλά. Θέλω να έρθεις πάλι σπίτι μας. Να κάνουν ό,τι μου λαλείς. Νεφέλη, μήπως μπορείς να θυμηθείς κάτι που να δείχνει ότι είσαι αθώα? Είμαι τόσο αναστατωμένη που δεν μπορώ να σκεφτώ τίποτα. Το μόνο που θέλω είναι να φύγω από εδώ μέσα. Λυπάμαι, αλλά θα πρέπει να παραμείνετε υποκράτηση μέχρι να διελευκανθεί η υπόθεση. Μ' αρέσει και ο ύφος σου, γιατρέ. Δυστυχώς, δεν έχω καλά νέα. Παναία μου, και βοήθα μας. Οι τελευταίες αναλύσεις έδειξαν ότι το σηκώτην της Σοφίας έχει καταστραφεί. Χρειάζεται επιγόντως μεταμόσχευση. Τέρα. Μπορείς να μην ζηλείω τα μένα πάμε σαν πλουίνω αφιντζάνια. Ναι, πιέλα. Γεια σου, Άννα. Γεια. Πέτρο, έχεις και λεπτά? Ναι, καλό. Πέμπω.
σκέφτομαι να πω Ελλάδα σε σχολή και θέλω να δώσω εξετάσεις. Αλήθεια? Γιατί έτσι? Αφού οι σχολές πλέον στην Κύπρο είναι αναγνωρισμένες. Προσωπική λόγη. Έχω το ανάγκη, θέλω να φύγω από την Κύπρο. Μάλιστα. Είπα του Χάρη αν μπορούσε να με προετοιμάσει για τις εξετάσεις, αλλά δεν είχε χρόνο. Μπορείς εσύ να με βοηθήσεις? Ναι, καλό. Πρότεινε μου κάποια αγωμάθια για να δω τι μπορώ να κάνω. Έχω κάποια υπόψη μου, αλλά προτιμώ να μου προτείνεις εσύ τι πιστεύεις ότι είναι καλύτερα. Εντάξει, άσε να πάω μέσα να κοιτάξω ό,τι έχεις να σου πω. Με μια συμφωνία όμως. Τι? Να μου κάνεις έναν καφέ. Εγώ στη φυλακή. Δεν θα το αντέξω, θα πεθάνω. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Ο Άρης, σε παρακαλώ, ο Άρης δεν πρέπει να μάθει τίποτα. Πρέπει να τον πάρω ένα τηλέφωνο και να του πω ότι θα λείψω για λίγες μέρες, να μην με ψάχνει. Δεν γίνεται. Πρέπει να τον κρύψω. Φίλε μου, σε παρακαλώ, ηρέμησε. Έλα, κάτσε. Πώς να ηρεμήσω? Προσπάθησε. Θα πω φυλακή για ένα έγκλημα που δεν έκανα. Σε παρακαλώ, ηρέμησε. Ξέρεις ποιο είναι το μεγαλύτερο μου λάθος, Αρίστο? Ότι παντρεύτηκα αυτόν τον αλήτη, αυτόν τον εγκληματία. Μου κατάστρεψε τη ζωή. Πάντα με μισούσε. Το μόνο που ήθελε ήταν να κάνει ένα γιο και να τον κάνει στα μούτρα του. Είναι αλήτης, ένας εγκληματίας είναι. Τον μισώ. Το μόνο που ήθελε ήταν να ικανοποιήσει τον εγωισμό του. Θα πρέπει να σας οδηγήσω στο κρατητήριο. Ένα βαριά να βάρτουν τις αποδείξεις στο φάρι του 14. Και ετοιμάζουμε τα τιμολόγια του Θεοδοσίου, σε παρακαλώ. Εντάξει. Φάνη. Τι έχεις? Πολλά δικός. Τι έγινε, ποιος? Ο Χάρης. Τι σου έκαμε πάλι? Πήγα να δω την Ιφηγένεια στο νοσοκομείο και έθιωξε με. Γιατί? Είπε πως εμείς φταίμε για ό,τι έγινε. Πόθε είναι στα πόθε. Ξέρεις. Καλά, τι σχέση έχει το ένα με το άλλον τώρα? Λέει πως είναι η τιμωρία του για ό,τι έγινε. Φάνη, ο Χάρης μπορεί να έχει ένα δίκιο για το που λέει. Όσον εξακολουθείτε να συναντιέστε, να έχετε επαφή, τούτη η ιστορία δεν θα τελειώσει. Πρέπει να αποακριθείτε ο ένας από τον άλλο. Πρέπει να κοιτάξεις τη ζωή σου. Έλα μία τελευταία για τον παππού. Έλα. Πάμε, θέλουμε να λέει. Να ταΐσουμε την κούκλα, θέλεις? Ναι. Όχι. Νατάσα μου, σε δαμέ. Ναι, ήρθαμε μπριλίο. Φέραμε φαγητό. Φέρα κι εγώ. Πειράζει, είμαστε πολύ. Να το φάμε. Νατάσα. Γίνεται να πιάσουμε το μωρό να πάει στο δωμάτιο να παίξουμε, ώσπου να ετοιμάσει το φαγητό. Ναι, αγάπη μου. Άντε, Στεφανία μου, έλα. Έλα, πάμε να παίξουμε, έλα. Πιάσουμε την κούκλα μας, έλα. Έλα, Στεφανία μου, έλα, πάμε. Έλα. Νατάσα μου, θέλω τη γνώμη σου για τη μετακόμιση. Πολλά καλή ιδέα. Που τη στιγμή που το πρότεινε η γιαγιά, γιατί να αρνηθείτε? Εγώ σκεφτόμουν μήπως να ερχόταν ο Σάββας με την Ευγενία να μείνουν σπίτι μας. Παπάς μου είναι πολλά δύσκολο να αφήσει τη γιαγιά μου μόνη της. Ειδικά μετά από τούτα όλα που συμβαίνουν. Γιαγιά μου είναι πολλά δυνατός άνθρωπος. Αλλά και δυνατή άμα μείνουν μόνοι τους λυγίζουν. Ναι, σωστά. Αλλά και η συγκατοίκηση είναι πολλά δύσκολο πράγμα. Thank you.
σου μόνο όπως έξω ήταν για σένα. Πουλά, εντάξει είδαμε. Ναι. Ο Πέτρος είναι να με βοηθήσει τελικά για τις εξετάσεις μου. Πέτρο, πρέπει και εμείς κάποια στιγμή να μιλήσουμε. Ξέρεις για ποιο θέμα. Διάκοβε, κοίτα. Όσον αφορά το θέμα με μένα και ζωή, η σχέση μας ήταν μόνο στη γνωριμία. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να νιώθεις άβολα. Θεωρώ ότι αποφεύγεις να της μιλήσεις. Δεν φταίει η Τζινία να παπάς της παλιά άνθρωπος. Απλά ήθελα να έχω καμιά σχέση μαζί τους. Με τον Βασίλη είναι πέρασα δύσκολα. Παρόλο να με κλείσει τη φυλακή για το θέμα της Ρεβέκκας. Οπότε αντιλαμβάνεσαι πως αν μάθει ότι εγώ έχω σχέση με την κόρη του, δεν θα του αρέσει καθόλου. Πάντως η ζωή είναι πολύ καλός άνθρωπος. Καμιά σχέση με τον παπά της. Μπορεί να είναι όπως τα γαλείς. Εσύ ξέρεις την καλύτερα. Δεν μπορώ να εκφέρω άποψη. Αλλά θέλω να έχω κάποια σχέση μαζί της. Θέλω να μείνω μακριά της. Όπως σου είπα, εγώ δεν προχώρησα καθόλου μαζί της. Ήταν μόνο στη γνωριμία η σχέση μας. Και καλύτερα που ήταν έτσι τα πράγματα, γιατί αντιλαμβάνεσαι ότι δεν ήταν πολλά δύσκολο για το στοιχείο μας σε την περίπτωση. Εντάξει, απλά εγώ ήθελα να ξεκαθαρίσω κάποια πράγματα έτσι ώστε να μην έχουμε παρεξήγηση εσύ και εγώ. Φυσικά καμία παρεξήγηση. Όλα μια χαρά, ρε φίλε. Ωραία. Χαίρομαι. Τι γίνεται. Είπες σου δεν είναι η μάνα σου. Όχι, μου είπαν τίποτε. Πιάνω την τηλέφωνο και ένα πάντα. Γι' αυτόν είπα να έρθω δαμένα εδώ τι γίνεται. Τι σας είπαν οι γιατροί. Είπαν ότι η Σοφία χρειάζεται μεταμόσχευση σηκωτιού. Να κάνουμε όλοι εξετάσεις. Να δούμε αν είμαστε συμβατοί. Ναι. Η Αναστασία δεν σταμάζει να κλαίει. Πού είναι. Μέσα μαζί της. Πάω να δω τι γίνεται. Ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο τούτο που σου ζητώ να κάνεις. Αλλά πρέπει, για το καλό σου. Υπόσχομαι ότι να προσπαθήσω. Αλλά δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω. Φανή μου, τι έγινε. Ο Χάρης. Ρίχνει το φταίξιμο πάνω του στη Φάνη για ό,τι έπαθεν η Ιφηγενία. Από πού και ως πού. Λόγω των τύψεων ίσως. Νιώθει πως είναι η τιμωρία του γιατί πέρασε τη νύχτα πριν το γάμο του μαζί με τη Φάνη. Σίγουρα είναι οι τύψεις που μιλούν. Φάνη μου, τι φταίεις εσύ για το ατύχημα της Ιφηγενίας. Πληγώσαμε πολλά τα λόγια του. Να με ρίχνεις καμιά ευθύνη στον εαυτό σου, Φάνη. Εντάξει, σίγουρα δεν ήταν σωστό να κοιμηθείτε μαζί μια νύχτα πριν το γάμο, αλλά τι σχέση είναι εσύ τούτο με το ότι κάποιος χτύπησε την Ιφηγενία με το αυτοκίνητο. Καμένα να νιώσω πολύ άσχημα. Γιατί να νιώθεις άσχημα, εσύ, αγάπη μου. Για το ατύχημα φταίει εκείνος που το προκάλεσε. Ευρέθηκε, αν είπε σας κάτι η αστυνομία. Όχι, τίποτε. Είναι πολύ περίεργο τούτο. Στο κάτω-κάτω μπορεί να είναι κανένας μεθυσμένος, κάποιος που δεν ήξερε τι έκαμνε. Ναι, μπορεί.
κρατάς μου τραούλη μέρα. Και για όλον τον μήνα να μάθελω. Κόφτησε. Ναι, κόφτη με. Θέλω σε θωρώ έτσι. Ρε αγάπη, έκαμε σου 2 φορές πρόταση γάμου και πες μου όχι. Εξήγησα σου ότι έχω τους λόγους μου. Μα να μου αφού είπες ότι θέλεις να παντρευτείς. Ναι. Κατάλαβα. Εσείς άλλο. Επέλανες, όχι φυσικά. Με θέλεις για άντρα σου. Θέλω σε. Είσαι έτοιμη για γάμο. Είμαι. Με θέλουν οι γονείς σου. Θέλω σε. Τι καλό. Θα σου πω. Βρε το από μόνος σου. Ρε αγάπη μου, ρε μωρό μου, ρε ψυχή μου, είσαι ό,τι καλύτερο μου έτυχε. Γιατί μου λαλείς τον ναι. Αγάπησε τα πάντα για μένα. Εμπολάρα το που μου λες, αλλά... Είναι τα λά, θέλεις να πάω να δω μέσα στην πισίνα. Κάτι λείπει. Το πιο σημαντικό. Τι! Το πιο σημαντικό μπούλα τούτο. Φουπέ μου να δούμε. Πρέπει να το βρεις μόνος σου. Χριστέ μου, να με πελάνει τούτη γενέκα, να με πελάνει με το Θεό να... Τι έγινε? Τα πράγματα δυστυχώς είναι πολλά δύσκολα για την Εφέλη. Μίλησες μαζί της, η αστυνομία τι σου είπε? Ναι, μίλησα με την Εφέλη, αλλά μίλησε με τον Αχιλλέα. Σε θεωρώ πολύ αισιόδοξο. Δεν είμαι καθόλου αισιόδοξο. Βασικά, ο Αχιλλέας είναι ένας άνθρωπος που τον ενδιαφέρει μονάχα ο εαυτός του και είναι βασικά πάρα πολλά εγωιστής. Ένα άρρωστος άνθρωπος. Το μυαλό του είναι πολύ αρρωστημένο. Ναι, το είναι σίγουρο. Κάποια άτομα που γνωστοί μου μέσα στην αστυνομία είπαμε ότι μπορεί ως το τέλος της εβδομάδας να τον πάρουν σε ψυχιατρική πτέρυγα, αλλά πρέπει πρώτα να ξεκαθαρίσει η υπόθεση με την Εφέλη. Τι στοιχεία έχουν? Ναι, δυστυχώς ο Αχιλλέας κατάφερε και έδωσε κάποια στοιχεία που ενοχοποιούν την Εφέλη. Ναι, αλλά μπορεί να είναι πιο πλαστά, αν είμαστε σίγουροι ότι είναι αληθινά. Να γίνει έρευνα. Υπάρχει μια περίπτωση να είναι πλαστά, αλλά στο τέλος θα πρέπει να αποδειχτούν όλα. Τι στοιχεία ακριβώς είναι, δηλαδή? Στέφανε, δεν ξέρω ακόμα, αλλά πίστεψε με, θα φροντίσω να μάθω. Σου κάνω κάτι να θες, αγάπη μου. Μαμά, πήγε να ξεκουράσεις τόσο να κάνουμε, μου έκανα μια φάμε. Να πάω να κάνω ένα μπάνιο και πάω πίσω στο νοσοκομείο. Μαμά, ενάρθω και εγώ μαζί σου, αλλά πρώτα πρέπει να φάμε κάτι. Έχεις δίκιο. Τα μέσα είστε. Έγινε τίποτα, είχαμε κανένα νέο. Έχουν δει στο χειρουργείο ακόμα. Σπήραν πολλά σοβαρή η κατάσταση. Κάμνουμε έρευνες, περκεί βρούμε το αυτοκίνητο που την εκτίμησε. Να ήταν κανένας μεθυσμένος. Μακάρια τον έβρουν και να τον βάλουν μέσα 5-6 χρόνια, περκεί μου πήξει ο νους του. Άσε να τον έβρουμε και είμαι καλός για λόγω του. Τέλος πάντων, εμείς να τσιμίσουμε κάτι για πάμε πίσω στο νοσοκομείο. Εντάξει. Θέλεις να σου κάνω και σε ένα μακαρονιά? Όχι αγάπη μου, έφα. Κάμετε φάτε εσείς και πιένετε στην Ιφηγένεια και στο Χάρη που σας έχουν παραπάνω ανάγκη. Ξέρεις γιατί σ' αγαπώ? Γιατί τσάμε που χρειάζεται είσαι βράχος. Και οι βράχοι όμως κάποτε να αντέχω. Ξέρω τώρα, Σπύρο μου. Αλλά να μου να κάνουμε. Δεν πρέπει να λυγίσουμε. Hi. Hi. How are you? I'm fine. You? Fine. Can I ask you something? Because I don't know many things about your religion. Yes, of course. Anything you want. Are you a priest? No, not yet. Ah, I thought so. Because you don't wearing the cloth, you know. I understand what you mean. I'm trying to be a priest. Can I ask you something now? Yes. Do you believe in God? Yes. I believe in God, but I believe the God is love. And every religion that you believe, you have to accept other people's belief and faith. I like the way you're thinking. Κάτσε, κυρία Αναστασία. Σε μόνη σου? Τα μωρά στο δωμάτιο τους. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Ναι, παιδέ μου. Ξέρεις εσύ κανένα που πρέπει να έκαμε το κακό στην κόρη μου? Έχεις καμιά υποψία? Πραγματικά, δεν έχω ιδέα. Μαριάννα, τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά, κόρη μου. Είναι τυχαία που παθαίνει το κακό η κόρη μου. Και όπως όλα δείχνουν, κάποιος της έβαλε μέσα στο ποτό της ή στο φαΐ της κάτι να τη δηλητηριάσει.
Και τούτον το άτομο πρέπει να είναι κάποιος που είναι κοντά της. Ελπίζω να μην υπονοείται εμένα, κυρία Αναστασία. Αμαρτία μου ξυμολογημένη, ναι, πέρασε από το νου μου. Κυρία Αναστασία, εγώ τη Σοφία να αγαπώ τη. Και έθαγα μου να κακώ σε κανένα. Επέρασα πάρα πολλά στη ζωή μου και ξέρω τι θα πει να υποφέρεις. Κόρη μου, δεν είπα πως το έκαμε, αλλά ξέρεις, ένας απελπισμένος γονιός πας στον πόνο του μπορεί να πει πολλά. Η Σοφία έχει εχθρούς. Μήπως συμβαίνει κάτι που δεν το ξέρουμε. Η Σοφία μου δεν έβλαψε ποτέ κανένα. Και πολλά δικό μου της γίνεται τώρα. Δεν μπορώ να τη θέλω να χαροπαλεύκει. Καλιά. Μα μου να πεθάνει. Όχι, αγάπη μου, δεν θα πεθάνει. Να γίνει καλά με. Με εγκλείς, αγάπη μου, με εγκλείς. Να περάσει. Καταστράφηκε το σηκώτην της και χρειάζεται επιγόντως μεταμόσχευση. Παπαναγία μου. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Σάβα μου, έφαγες τίποτε? Όχι, Λουγκιά μου, θέλω. Δεν πάει τίποτε κάτω. Σάβα μου, πρέπει να φάεις με το ζόρι. Θέλουμε να ρωτήσεις κι εσύ. Θυκευάσετε, μωρά μου. Ναι, σχεδόν τα γιώσα. Μπράβο, αγάπη. Λοιπόν, θες να σου πω και κάτι ευχαριστώ? Αν είναι ευχάριστο, πέ μου, γιατί δεν αντέχω να ακούσω άλλο δυσάρεστο. Μίλησα με το Υπουργείο σήμερα. Η υπόθεση για τη μετάθεση ήταν λάθος. Και ως μονογονιός, πρόκειται να βγω εκτός Λευκοσίας. Ευτυχώς που λύθηκε και το πρόβλημα. Ναι, ευτυχώς. Άρα, μάμα, μπορούμε να μετακομίσουμε δαμέ? Να δούμε, αγάπη μου. Δαμέ που φτάσαμε, Νεφέλη, πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Ο Αχιλλέας επιμένει ότι σε ένοχη. Έδωσε ήδη κατάθεση και στοιχεία που σε ενοχοποιούν. Είναι όλα ψέματα. Πώς μπορούμε να είμαστε σίγουροι? Γιατί να βάλω τον Αχιλλέα να σε χτυπήσει, μπορείς να μου πεις? Είχες πολλούς λόγους να το κάνεις. Πρώτον, θα έφερνα στον κόσμο το εγγονάκι σου. Και ήμουν παντρεμένη με τον μοναδικό άντρα που αγάπησες ποτέ. Αν θυμάσαι, είχατε ήδη χωρίσει με τον Στέφανο. Όχι επίσημα. Μπορούσαμε να τα ξαναβρίσκαμε. Δεν το νομίζω. Εσύ το είπες, κουβαλούσες το εγγονάκι μου. Σωστά. Αν έφυγαινε το μωρό μου τη μέση, και εγώ, ο δρόμος ήταν ανοιχτός για να είσαστε ξανά μαζί. Πραγματικά πιστεύεις αυτά που λες? Δεν ήξερα τι να πιστέψω. Εσύ, Στέφανε, γιατί δεν μιλάς? Δεν έχω κάτι να πω. Πιστεύεις ακόμα ότι είμαι ένοχη? Ισιοποιήσου προς απάντησή μου. Τι γίνεται με τη ζωή? Βλέπω ότι ήρθατε κοντά πάλι. Στο φιλικό επίπεδο προς το παρόν. Εν νομίζω η ζωή να σε βλέπει ποτέ φιλικά. Με ξεχνάς ότι σχεδόν μόλις εχωρίσαμε, ερωτεύτηκε τον Πέτρο. Εν νομίζω να ήταν έρωτας. Απλώς άρεσε της. Ίσως να ήταν ένας ενθουσιασμός, ίσως να ήταν ο τρόπος της για να σε ξεπεράσει. Ναι, μπορεί. Πάντως, εγώ είναι ένα χαίρομαι να ξανασμίξετε. Τερκάζεται πάρα πολλά. Και με ξεχνάς ότι η ζωή είναι από τους σπάνιους ανθρώπους. Θα ήθελα να βιαστώ να κάνω κάτι ξανά. Θα ήθελα να ξαναπληγωθεί κανένας από τους κοιό μας. Where have you been? I was at the church. Ilias gave me these books. Why? Because I want to know more about your religion.
Where's Arete? She went with Stefanos out. Ah, okay. I'm going to my room for reading. All right. See you later. Γιατί της μίλησες τόσο ψύχρα? Επειδή έχει πολλά παρέδωση με τον Ηλία, αν μ' αρέσκει. Η Σεχραζά δεν νομίζω να έχει οποιασδήποτε βλέπεις για τον Ηλία. Ούτε ο Ηλίας για τη Σεχραζά. Με ξεχνάς τα πόσα πέρασε. Ήφερε επιτέλους μια οικογένεια να δυνιάζεται. Είναι πολλά παράλογος ο τρόπος που σκέφτεσαι. Άλλαξε τίποτε. Α, είμαι ready να σπάσω. Πριν να σπάσεις, για να μην σου σπάσω καμιά μπουκάλα μάρου στην κεφαλή, πήγαινε κάνα καμιά δουλειά. Είμαι ρε φίλε, πρέπει να συγκεντρωθώ, έχω πολλά μες στο νου μου. Όχι, ας συγκεντρωθεί όμως το γέμα πας στην κεφαλή μου, να με δεις όμως με καταλάβεις. Να μεταμορφωθείς, Πετράκη. Ναι ρε, ένα γεννό αδελφοκτόνος. Με σου ξυλαλώ σου, έχω πολλά μες στο νου μου. Πήγαινε ρε καθάρισε τον μπάρλα νου μου. Να έρθουν οι γενέζες σε λίγο ρε. Οι γενέζες είναι καθαριστρίες. Οι γενέζες είναι η δουλειά τους, ναι. Έτσι, έρχεται. Ποια είναι, Τάσα? Όχι, η μηχανή του καφέ πάνω στην κεφαλή σου. Πήγαινε κάμε δουλειά, τώρα! Πού είσαι πρίκτης, α? Να παραιτηθώ, σιόρ! Αφήστε ρε, να ησυχάσουμε. Εντάξει, Φανή μου, αφήστε τον άνθρωπο να ηρεμήσει. Ο καθένας πάνω στην απόγνωση του την απελπισία του λέει πολλά. Είμαι σίγουρη πως εννοούσαν κάθε λέξη που είπε. Η μάνα μου. Ναι, Βίκτορα μου, αγάπη μου, τι έχεις αγάπη μου, γιατί κλαις? Πού είναι η γιαγιά? Είναι άρρωστη. Μπορώ να της μιλήσω? Α, κοιμάται. Εντάξει, Βίκτορα μου, μη στεναχωριέσαι. Ο μπαμπάς δεν έρχεται να σας δει? Α, έχει πολύ καιρό να έρθει. Καλά. Βίκτορα μου, μην κλαις, αγάπη μου. Θα σας στείλω εγώ λεφτά, να πάρετε φάρμακα και ό,τι άλλο χρειάζεται, ναι. Βίκτορα, σ' αγαπώ πολύ. Μην ανησυχείς, αγάπη μου. Έλα, γεια. Τι έγινε? Από ό,τι κατάλαβα, η μάνα μου είναι πάρα πολύ άρρωστη και ο Λουκάς έχει πάρα πολύ καιρό να πάει να δει το μωρό και τη μάμα μου. Και δεν τους δίνει ούτε λεφτά. Ανησυχώ πάρα πολλά. Φέρνει την απανίκος. Ερχούνται και ο θείος ο Στέφανος με αυτήν τον Κυριάκο. Δεν θα το αντέξω. Δεν θα το αντέξω, μάνα μου. Υπομονή, μάνα. Υπομονή για να βρεθεί εδώ της. Νατάσα, φέρε ένα ποτήρι νερό της γιαγιάς σου, αγάπη μου. Γεια σου, Νατάσα. Yeah. Γεια σου, Νατάσα. Γεια σας. Έμαθα, Παρίκο. Πόσες πιθανότητες έχουμε να βρεθεί εδώ της? Πρέπει να δώσουμε και Μανούλη, που τον πιο μεγάλο στον πιο μητσί είναι το συντομότερο. Οι ώρες είναι πολύτιμες. Φυσικά και να δώσουμε αίμα. Ούλη της οικογένειας, ακόμα και τα μωρά. Την ευγενία, δεν πήσε την καλά. Πού μας όχι. Και πρέπει να την έβρουμε οπωσδήποτε. Όχι αύριο, τώρα. Μαμά. Μάρα ζωνής. Ο Θεός είναι μεγάλος. Να βοηθήσει τη Σοφία μας. Καλή γιαγιά. Πόσο είναι να πάει ακόμα το μαρτύριο? Πόσες ώρες? Έχει ποτέ ψες τη νύχτα μες στο χειρουργείο. Κάμε ακόμα λίγη υπομονή. Προσπαθώ. Γιατρέ μου, τι έγινε? Ευτυχώς, η ηφηγένεια είναι εκτός κινδύνου. Το μωρό? Χάρη μου, λυπούμε. Δυστυχώς, δεν μπορέσαμε να κρατήσουμε το μωρό.
Αχ, κορούα μου, κι αν δεν βρεθεί ο κατάλληλος δότης, η Σοφία μου να ζήσει. Γιατί μου απαντάτε, να ζήσει. Να ζήσει, μάνα. Να ζήσει γιατί το θέλουμε εμείς. Να ζήσει γιατί το θέλει και η ίδια. Και να ζήσει γιατί κάθε μέρα προσεύχεσαι για τη Σοφία μας. Κι εγώ είμαι σίγουρη ότι να βρεθεί συμβατός δότης. Ναι, αλλά δεν βρεθεί τώρα ο δότης. Θα την προλάβουν. Χαρή, κλαίεις. Γιατί κλαίεις? Πώς νιώθεις? Το μωρό. Το μωρό είναι καλά. Α, ωραία. Δηλαδή, εκτός που την Αναστασία, έχει και εσύ υπόψιες πως την δηλητηριάζω εγώ. Δεν είπα κάτι τέτοιο. Αλλά η αλήθεια είναι ότι μόνο εγώ, εσύ και η Έλενα έχουμε πρόσβαση. Οι πρώτοι που θα υποψιάζει τον κάποιος είμαστε εμείς. Σοβαρά τώρα. Επέρασε έτσι η σκέψη που το μυαλό σου. Η Σοφία. Είναι πάρα πολλά σοβαρά. Για να σωθεί πρέπει να κάνει μεταμόσχευση ύπατος. Δεν το πιστεύω. Το σημαίνει ότι πρέπει να βρεθεί συμβατός δότης. Ο δότης μπορεί να είναι και ζωντανός πλέον. Φτάνει αν θέλει να μπει σε μια διαδικασία. Γιατί θα χρειαστεί χρόνος να επανέλθει. Είσαι πολλά χάζος τελικά. Ξέρω το. Αν ήμουν έξυπνος, θα διούν πάνω σε λάθος γενέζες. Κάτι άλλο. Είπα σου επίτηδες όχι στην πρόταση. Έκανα πλάκα για να δω την αντίδραση σου. Τι εννοείς? Ήθελα να ακούσω κάτι συγκεκριμένο. Τι γίνεται με την Ιφηγένεια? Το μωρό. Η Ιφηγένεια είναι εκτός κινδύνου. Το μωρό. Το μωρό είναι τι? Δυστυχώς δεν τα κατάφερε. Ναι. Η Αθηνά. Εντάξει, ενάμε και μετά απόγευμα. Τι πιστεύω τώρα να βρεθείς μαζί της? Μόνο για να μάθω τι σχεδιάζω. Ιακώβε, τούν τη στιγμή η οικογένεια μας περνά μια πολλά μεγάλη κρίση. Δεν θέλω να μπλεχτείς με αρρωστημένους ανθρώπους που το μυαλό τους είναι κολλημένο να κάνουν κακό. Πάτε! Έκαναν ό,τι επερνούσαν που το sharing τους, κόρη μου. Είχα σας πάρα πολλές ώρες μες στο χειρουργείο. Θέλω κάποιος να έβρει τα κότσια και να μου πει τι συμβαίνει. Χάσαμε το μωρό μας, Ιφηγένεια. Χάσαμε το. Όχι. Όχι.